Με γοργούς ρυθμούς προχωράνε οι εργασίες του Κέντρου Υγείας Αστικού Τύπου της Νέας Καλλικράτειας. Ήδη το Κέντρο Υγείας έχει κλείσει εξωτερικά και στόχος είναι να παραδοθεί μέχρι το τέλος του 2009. Οι εργασίες προχωρούν και γρήγορα, μπορώ να πω, πάρα πολύ. Αυτή τη στιγμή είμαστε στο τελευταίο στάδιο που για τα πετά. Έχω ρίξει λοιπόν όλα τα πετά και μένει μόνο μπροστά ένα τμήμα. Ταυτόχρονα όμως δουλεύει και το συνεργείο που φτιάχνει την τοιχοποιία. Νομίζω ότι προχωράνε δηλαδή μαζί, γιατί το έχει πιάσει ζεστά η εταιρεία και πιστεύω ότι τέλος του 2009 το κτίριο αυτό μας το έχει παραδώσει. Το έχει παραδώσει στους πολίτες του Δήμου Καλλικράτειας. Γιατί ο χρόνος μέχρι τέλος του 2009, έτσι όπως είναι και ενταγμένο το Κέντρο Υγείας, νομίζω ότι αρκεί και θα παραδοθεί, γιατί, επαναλαμβάνω, και τα χρήματα πρέπει να απορροφηθούν, διότι είναι εξασφαλισμένοι, επαναλαμβάνω, οι πόροι, και θα το παραδώσω στους πολίτες του Δήμου Καλλικράτειας. Το Κέντρο Υγείας θα παραδοθεί πλήρως εξοπλισμένο και έχει ήδη βγει ο κανονισμός λειτουργίας που προβλέπει προσωπικό 105 ατόμων, ιατρικών ειδικοτήτων και παραϊατρικό προσωπικό. Πρόκειται, σύμφωνα με τον Δήμαρχο Καλλικράτειας Γιάννη Γεωργαλά, για ένα πρότυπο ιατρικό κέντρο που θα εξυπηρετεί κατοίκους και επισκέπτες. Εδώ μπροστά μου έχω και τον κανονισμό λειτουργίας, που είναι περίπου 105 άτομα και έχει όλες τις ειδικότητες. Εδώ η διάρθρωση των υπηρεσιών είναι μια μεγάλη σελίδα, εννοώ δηλαδή ένα μεγάλο θέμα, και έχει όλες τις ειδικότητες. Το παθολογικό τμήμα στελεχώνεται από έναν διευθυντή, 2 επιμελητές, 2 επιμελητές Α και 4 επιμελητές Β ιατρικής παθολογίας. Στο παιδιατρικό τμήμα στελεχώνεται από έναν διευθυντή, έναν επιμελητή και 2 επιμελητές Β, ένα επιμελητή Α και 2 επιμελητές Β ειδικότητας παιδιατρικής. Το χειρουργικό τμήμα στελεχώνεται από έναν επιμελητή Α και 2 επιμελητές Β ειδικότητας χειρουργικής. Έτσι είναι όλος ο οργανισμός αυτός, ο οποίος βρίσκεται στο Υπουργείο Οικονομικών, και συνεχεία θα πάει λοιπόν στο Υπουργείο Εσωτερικών και εν συνεχεία θα πάει στο Υπουργείο Υγείας και Πρόνοιας, για να μπορούν να κάνουν αυτές τις προσλήψεις μέσω του ΑΣΕΠ. Θα είναι ένα πρότυπο πραγματικά κέντρο υγείας για τον νομό Χαλκιδικής, αλλά και για όλη την Ελλάδα. Δεν θα είναι μόνο για τον νομό Χαλκιδικής, και βέβαια θα το απολαμβάνουν οι πολίτες και οι δημότες του Δήμου Καλλικράτειας και της ευρύτερης περιοχής. Έτσι, όλων των δημοτικών διαμερισμάτων, αλλά και οι επισκέπτες. Η χρηματοδότηση για το Κέντρο Υγείας είναι εξασφαλισμένη και παρά τα αρχικά προβλήματα στην κατασκευή του, εν συνεχεία οι εργασίες υλοποιούνται με ικανοποιητικούς ρυθμούς.